«Έλα στο σπήλαιό μου και θα γιατρευτείς», μια σπηλιά μέσα σε βράχο κοντά στον μικρό Χήμαρο. Μέσα στην μικρή αυτή σπηλιά που είναι σαν καταφύγιο, στα αριστερά της, υπάρχει πεζούλα η οποία χρησιμοποιείται από τον οικίτορα της ασκητή σαν κρεβάτι, λαξευμένο στη πέτρα. Στα δεξιά της σπηλιάς υπάρχει στενόμακρο μικρό κάθισμα. Την σπηλιά αυτή την χρησιμοποιούσε ο ασκητής Ιωάννης Σπηλαιώτης σαν καταφύγιο και προστασία από τις βροχές και κυρίως εκεί κατέφευγε τον καιρό του χειμώνα. Μέχρι και σήμερα, σαν επισκεφθείτε την σπηλιά, θα δείτε να διατηρούνται το πέτρινο κρεβάτι του Αγίου, ακόμη και το μαχαιράκι με το οποίο έσκαψε την σπηλιά. Στην περιοχή τότε μόνασαν 5 όσιοι, οι 3 αποκαλύφθηκαν: ο Θεράπων, ο Ευτύχιος και ο Ιωάννης Σπηλαιώτης. Το 700 μετά Χριστό στην περιοχή υπήρχε ένας ρωμαϊκός συνοικισμός, η λεγόμενη Παμπουλιά. Εκεί έφτασαν αλαμάνοι Αγίοι από την Παλαιστίνη, μεταξύ αυτών και οι 5 όσιοι. Ο Ιωάννης Σπηλαιώτης πέρασε από το χωριό Σία, έσκαψε την σπηλιά του, στην οποία έζησε και πήρε το όνομα Άγιος Ιωάννης Σπηλαιώτης. Το 2002 Μεριχασί, μετά από πυρκαγιά που προκλήθηκε στην περιοχή, 3 ιερείς έτρεξαν να κοιτάξουν κατά πόσο επηρεάστηκαν τα εκκλησάκια από την πυρκαγιά. Επισκεπτόμενοι τον χώρο και ιδιαίτερα το σπήλαιο, κάπου εκεί μέσα σε μια γωνιά, βρήκανε μια σανίδα, όχι πεταμένη, αλλά ξεχασμένη. Την μάζεψαν και την πήγαν σε συντηρητή αγιογράφο. Όταν την καθάρισαν αρκετά καλά, έμειναν έκπληκτοι από το εικόνισμα που αντίκρισαν. Η σανίδα αυτή ήταν παλιά εικόνα μεγάλης αξίας του Άγιου Ιωάννη Σπηλαιώτη. Θεωρείται δεσπόζουσας σημασίας η εικόνα αυτή, γι' αυτό και την έχουν φυλαγμένη. Μονάχα την μέρα της γιορτής του Αγίου εκτίθεται σε προσκύνημα. Στο ηλατάριο που κρατεί ο Όσιος αναγράφεται «Η έλπις μου ο Πάτερ, καταφυγέ μου ο Υιός, σκέπη μου το Πνεύμα το Άγιον». Τα τελευταία χρόνια ο Άγιος Ιωάννης Σπηλαιώτης έχει κάνει διάφορα θαύματα, μερικά από τα οποία παραθέτονται πιο κάτω. 1. Ο Άγιος Ιωάννης Σπηλαιώτης θεράπευσε 15χρονο παιδί από το χωριό Κόρνος, το οποίο έπασχε από λευχαιμία, όταν προσέτρεξαν οι γονείς του προς τον Άγιο και ζήτησαν τη βοήθεια του. 2. Νέος από τα Κοκκινοχώρια, ο οποίος έπεσε από σκαλωσιά, έμεινε παράλυτος εξαιτίας βλάβης της σπονδυλικής του στήλης. Ακολούθως είδε τον Άγιο Ιωάννη Σπηλαιώτη στον ύπνο του και του είπε «Έλα στο σπήλαιό μου και εξάπλωσε στο κρεβάτι μου και θα γιατρευτείς». Και έτσι πήγε στην Σιά και αφού προσκύνησε στην ερειπωμένη εκκλησία του Αγίου, ακολούθως πήγε στο σπήλαιο και όταν ξάπλωσε στο πέτρινο κρεβάτι του Οσίου και επικαλέστηκε την βοήθεια του, σηκώθηκε υγιής, δοξάζοντας τον Θεό και ευχαριστώντας τον Άγιο. 3. Κάποιος χριστιανός από το χωριό Λίμπια έπαθε δυστύχημα στον παλαιό δρόμο Ομοσφυλωτής, Αλάμπρας, κοντά στο γεφύρι που οδηγεί ο δρόμος στην εκκλησία του Αγίου Ιωάννη Σπηλαιώτη. Είχε μαζί του και τα 2 του παιδιά που ήταν ακόμη βρέφη και τα οποία έπαθαν κατάγματα και βρίσκονταν σε άσχημη κατάσταση. Την ώρα του δυστυχήματος, ο άνθρωπος αυτός είδε ένα λαμπερό γέροντα με λευκή στολή που άρπαξε τα 2 του παιδιά και τα σήκωσε πάνω και έτσι δεν έπαθαν περισσότερη βλάβη. Μετά έμαθε ότι εκεί κοντά ευρίσκεται η εκκλησία του Αγίου Ιωάννη Σπηλαιώτη, όπου πήγε και προσκύνησε και ακολούθως πήγε και είδε και το σπήλαιο του. Επίσης, στην Μονή Κίκου ανακαλύφθηκε η κάρα του Αγίου Ιωάννη Σπηλαιώτη. Ο επίσκοπος της Μονής Κίκου Νικηφόρος παραχώρησε τεμάχιο λειψάνων του Αγίου στην κοινότητα της Σιάς. Το τεμάχιο αυτό φυλάγεται σε ειδική λειψανοθήκη στην κεντρική εκκλησία του χωριού της Παναγίας Χρυσελεούσας και μεταφέρεται μόνο κατά τον συνεορτασμό των Αγίων Ιωάννη Θεολόγου και Σπηλαιώτη στις 26 Σεπτεμβρίου.